φίλες. Καλό βράδυ, είμαστε εδώ με μια εκλεκτή παρέα. Θα σας κρατήσουμε συντροφιά για την επόμενη ώρα μέχρι τις 10, με σκοπό, όπως συνηθίζω να λέω και το εννοώ, να ξεκλειδώσουμε αλήθειες που κρύβονται πίσω από το βομβαρδισμό των ειδήσεων, τον οποίο εφιστάμεθα από μέρα σε μέρα και από ώρα σε ώρα. Ζούμε σε έναν κόσμο που αλλάζει, αλλάζει ταχύτατα. Σε πολλές περιπτώσεις δεν μπορούμε να εξηγήσουμε την γενεσιουργό αιτία που βρίσκεται πίσω από ορισμένα γεγονότα ή τις σχέσεις συνάφειας, δηλαδή τι μας οδηγεί πού μεταξύ γεγονότων και καταστάσεων. Εκεί προσπαθούμε να σας είμαστε χρήσιμοι κατά το δυνατόν. Λοιπόν, πριν σας παρουσιάσω την εκλεκτή συντροφιά που έχω μαζί μου απόψε, να κάνουμε μια γρήγορη ανασκόπηση των κυριότερων εξελίξεων που έχουμε μέχρι και αυτή την ώρα. Πάμε λοιπόν με τη βοήθεια του europos.gr να ανοίξουμε την πρώτη κάρτα. Τα γεγονότα τρέχουν και δεν είναι μόνο στις σχέσεις Ελλάδος-Τουρκίας, είναι και στις σχέσεις Ελλάδος-Σκοπίων. Πριν από λίγες μέρες αφήσαμε πίσω την επίσημη επίσκεψη του Νίκου Κοτζιά στα Σκόπια και τώρα, μεθαύριο Παρασκευή, θα έχουμε τη νέα συνάντηση, τριμερή συνάντηση. Θα είναι οι κύριοι Κοτζιάς και Δημητρόβ και θα έχουν στη μέση τον πολύπυρο για τα θέματα του μακεδονικού ζητήματος, τον κύριο Μάθιου Νίμιτς. Οι τελευταίες πληροφορίες που έχουμε, κυρίες και κύριοι, είναι ότι ενώ στο θέμα του ονόματος έχουν καταλήξει τα δύο μέρη καταρχήν στο Γκόρνα Μακεδόνια, δηλαδή σε μία λέξη στη σλαβική αμετάφραστο, φαίνεται ότι δεν έχει υπάρξει καταρχήν συμφωνία σε θέματα αλλαγής του συντάγματος. Στα θέματα αυτά ο Ζάεφ, που εμφανίζεται κατά τα άλλα πολύ διαλλακτικός και ανοιχτός σε κάθε συνεννόηση, έχει στυλώσει τα πόδια και επικαλείται τον σκληρό πυρήνα των εθνικιστών που δεν είναι στη δική του κυβέρνηση, είναι όμως μέσα στο κοινοβούλιο, εκεί που διαθέτει αυτός ο νέος συνασπισμός Ζάεφ και δύο αλβανικών κομμάτων μία πολύ ευάλωτη και εύθραυστη κοινοβουλευτική πλειοψηφία, μόλις 64 έδρες στις 120. Τώρα, τι θα κάνουν οι Γερμανοί, τι θα κάνουν οι Αμερικανοί, καθώς η αντίστροφη μέτρηση προχωρεί και φτάνουμε στο καλοκαίρι, έχουμε περίπου 2 μήνες, όπου εκεί θα έχουμε τη σύνοδο κορυφής του ΝΑΤΟ και θα πρέπει τα Σκόπια, σύμφωνα με την επιθυμία των Ηνωμένων Πολιτειών, να μπουν στο ΝΑΤΟ. Η δική μας εικόνα λοιπόν είναι ότι η συμφωνία δεν φαίνεται για την ώρα να υπάρχει στον πυρήνα των ετοιμάτων που θέτει η Ελλάδα και αφορά τις αλλαγές στο Σύνταγμα στα θέματα αλυτρωτισμού, ταυτότητας κλπ. Υπάρχει μια πρόταση και ένα προσχέδιο σύμπραξης των Σκοπίων, συνυπογραφής μιας διεθνούς συμφωνίας, η οποία θα παρακάμπτει για την ώρα τις αλλαγές στο Σύνταγμα και τη συμφωνία αυτή θα συνυπογράφει και ο Οργανισμός Ηνωμένων Εθνών ή το Συμβούλιο Ασφαλείας. Είναι και αυτό προσχέδιο, δεν φαίνεται να έχει προχωρήσει. Σε κάθε περίπτωση, την Παρασκευή έχουμε αυτή την κρίσιμη συνάντηση Νίμιτς, Δημητρόφ, Κοτζιάς. Ό,τι νεότερο στη διάθεσή σας. Τώρα, το μείζον θέμα το οποίο αυτή την περίοδο κάνει την ελληνική κοινωνία να αγωνιά είναι τι θα γίνει με την τύχη των δύο παλικαριών από τις ελληνικές ένοπλες δυνάμεις που βρίσκονται εδώ σχεδόν ένα μήνα. Μεθαύριο κλείνει ένα μήνα από την ημέρα που τους πήραν εχμαλώτους οι Τούρκοι, γιατί περί αυτού φοβάμαι ότι πρόκειται, χωρίς να τους έχει απαγγελθεί καμία κατηγορία. Σήμερα οι δικηγόροι, να δούμε την επόμενη κάρτα, πάντα από το europos.gr, γιατί απορρίφθηκε το αίτημα αποφυλάκησης των δύο Ελλήνων στρατιωτικών. Οι δύο σημαίες σε ένα γκρίζο ουρανό με βαριά σύννεφα. Πράγματι, αυτή η ιστορία σκιάζει τις σχέσεις των δύο χωρών, ρίχνει βαριά τη σκιά. Σήμερα πήγαν οι δικηγόροι στον δικαστή στην Ανδριανούπολη, ο οποίος έκανε περίεργες δηλώσεις, λέει ότι πρέπει να διερευνήσουμε κι άλλο τα στοιχεία, γιατί υπάρχουν υποψίες και για άλλα θέματα. Δεν απήγγειλε κατηγορητήριο για να δούμε τι θα γίνει μετά. Και υπάρχουν δημοσιεύματα μερίδας του τουρκικού τύπου που πρόσκειται στο Προεδρικό Μέγαρο και στον κύριο Ερντογάν ότι ακόμη μπορεί, όταν διατυπωθεί το τελικό κατηγορητήριο, η ποινή τους να φτάσει μέχρι και τα 5 χρόνια. Η δική μας εκτίμηση είναι ότι μάλλον αυτά είναι υπερβολικά.
Πρέπει να δούμε αν τελικά η ευχή του κυρίου Γιούνκερ θα πιάσει. Να θυμίσουμε, κυρίες και κύριοι, ότι και ο κύριος Τούσκ κατά την χθεσινή συνάντηση Ευρώπης και Τουρκίας στην Βάρνα της Βουλγαρίας και ο κύριος Τούσκ αναφέρθηκε στο θέμα, αλλά κυρίως η πιο σημαντική παρέμβαση ήταν του Προέδρου της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Ο κύριος Τούσκ είναι πρόεδρος του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου, του κυρίου Jean-Claude Juncker, ο οποίος ζήτησε δύο φορές και το ζήτησε και δημόσια, πέραν των όσων είπε στο εσωτερικό της αίθουσας, από τον Ερντογάν, να γυρίσουν τα δύο παιδιά, που όπως είπε είναι Ευρωπαίοι πολίτες, γιατί έτσι είναι, να γυρίσουν πριν το ελληνικό Πάσχα. Ορισμένοι μετέφρασαν το Ορθόδοξο Πάσχα, είπε το ελληνικό Πάσχα ο Γιούνκερ, να γυρίσουν στο σπίτι τους. Πρέπει να πούμε ότι σύμφωνα με το ρεπορτάζ πάντοτε, μέσα στην αίθουσα, γιατί αυτό που σας είπα ο Γιούνκερ το είπε μπροστά στα μικρόφωνα στη συνέντευξη τύπου, μέσα στην αίθουσα ο πρόεδρος της Ευρωπαϊκής Επιτροπής απευθύνθηκε στον Ερντογάν και του είπε «Είσαι ηγέτης, παντοδύναμος, δεν έχεις να φοβηθείς τίποτα από δύο Έλληνες αξιωματικούς οι οποίοι έχασαν το δρόμο μέσα σε ένα χιονισμένο τοπίο και βρίσκονται στις τουρκικές φυλακές. Το θέμα αυτό», του είπε, «πρέπει να λυθεί πριν το Πάσχα των Ελλήνων και να γυρίσουν στα σπίτια τους». Τώρα, πρέπει να πούμε ότι η Νέα Δημοκρατία έκανε οξία κριτική στην κυβέρνηση για το γεγονός ότι τα δύο παιδιά κλείνουν ένα μήνα δεσμότες στις τουρκικές φυλακές και οι κυβερνητικοί χειρισμοί δεν έχουν οδηγήσει τελικά στη λύση, δηλαδή στην επιστροφή τους. Τώρα, η Ευρώπη, όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά και σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες, η Ευρώπη και τα ευρωπαϊκά μέσα μαζικής ενημέρωσης προχωρούν σε εκτίμηση του αποτελέσματος της χθεσινής συνόδου Ευρωπαϊκής Ένωσης και Τουρκίας στη Βάρνα της Βουλγαρίας. Πρέπει να πούμε ότι σύμφωνα με τις πρώτες εκτιμήσεις, απτά αποτελέσματα αυτή τη στιγμή δεν υπάρχουν πάνω στο τραπέζι. Οι Ευρωπαίοι είναι περίπου ευχαριστημένοι ότι τα έψαλαν στον Ερντογάν. Και είναι αλήθεια ότι τα όσα είπαν και οι κύριοι Τούσκ και ο κύριος Τούσκ και ο κύριος Γιούνκερ ήταν πράγματα που έπρεπε να ακουστούν. Δηλαδή κριτική για την έλλειψη εσωτερικής δημοκρατίας στην Τουρκία, όπου μετά την απόπειρα πραξικοπήματος βρίσκονται στον τοίχο κυριολεκτικά ή στις φυλακές 150.000 δημόσιοι υπάλληλοι, 4.000 δικαστές, πολλές χιλιάδες αξιωματικοί των ενόπλων δυνάμεων και των σωμάτων ασφαλείας και ούτω καθεξής. Κριτική για τη συμπεριφορά της Τουρκίας και τον επεκτατισμό της στο Αιγαίο και τη Μεσόγειο. Υπογράμμιση της ανάγκης και του δικαιώματος που έχει η Κυπριακή Δημοκρατία να κάνει γεωτρήσεις στην αποκλειστική οικονομική ζώνη της. Και βεβαίως μία σειρά από άλλες επισημάνσεις που αφορούν και τη συμπεριφορά της Τουρκίας μέσα στα σύνορα της, και στην επικράτεια της αραβικής δημοκρατίας της Συρίας, εκεί όπου η Τουρκία έχει εισβάλει με το πρόσχημα πως θα ανοίξει μία μικρή λωρίδα ολίγων χιλιομέτρων ασφαλείας δίπλα στα σύνορά της για να μην επιτίθενται οι Κούρδοι από εκεί σε συνεργασία με το ΠΚΚ. Αυτή η λωρίδα έγινε πια ένα κομμάτι σημαντικό του εδάφους της Συριακής επικράτειας, με τον Ερντογάν να λέει ότι όχι μόνο θα πάει από το Αφρίν, το οποίο έχει καταλάβει, στο Μανμπίτζ, αλλά ταυτόχρονα να αρχίσει να βομβαρδίζει και την πόλη Σιντζάρ, η οποία είναι μέσα στο Ιράκ και η οποία κατοικείται επίσης από κουρδικό πληθυσμό που είναι όμως πολίτες της δημοκρατίας του Ιράκ. Τώρα, είχαμε σήμερα και κάποιες δηλώσεις του πολιτικού συμμάχου του κυρίου Ερντογάν, του κυρίου Μπαχτσελή. Να τον δούμε φωτογραφία. Ντεβλέτ Μπαχτσελή κάνει το σήμα των γκρίζων λύκων. Είναι ο πολιτικός κληρονόμος του περιβόητου Αλπαρσλάν Τουρκές, ενός τουρκοκύπριου συνταγματάρχη, είναι πια Μακαρίτης, ο οποίος ίδρυσε το Εθνικιστικό Κόμμα Τουρκίας, το περίφημο ΜΕΧΑΠΕ. Είναι το κόμμα των γκρίζων λύκων, με τους οποίους συνήψε μια πολιτική συμμαχία ο Ερντογάν, γιατί χρειάζεται τα κουκιά, χρειάζεται τις ψήφους τους, προκειμένου να μπορέσει να κερδίσει την προεδρική εκλογή του 2019. Του χρόνου δηλαδή έχει προεδρική κάλπη. Θα μου πείτε, αγχώνεται ο Ερντογάν που είναι ο γενικός Δερβέναγας, ο Σουλτάνος που τους έχει κλείσει όλους στα κάγκελα? Η αλήθεια είναι ότι αγχώνεται. Γιατί αγχώνεται? Διότι παρά το αυταρχικό κράτος, παρά τα αστυνομικά μέτρα, παρότι η Τουρκία σήμερα είναι μια
ένα αυταρχικό καθεστώς που θυμίζει η δημοκρατία μόνο στα χαρτιά, και το δημοκρατία πάντα σε εισαγωγικά, πρέπει να πούμε ότι οι δημοσκοπήσεις δείχνουν πως ο Ερντογάν 50-50 είναι σε ό,τι αφορά την προοπτική μιας νέας εκλογικής νίκης στις προεδρικές εκλογές του 19, γιατί ένα πολύ μεγάλο μέρος της τουρκικής κοινή γνώμης, έστω και υπόγεια, με τρόπο υποβόσκοντα, είναι έτοιμο να τον καταψηφίσει. Χρειάζεται λοιπόν τις ευλογίες του Μπαχτσελή. Να δούμε πάλι την κάρτα. Ο Μπαχτσελή ξεσάλωσε. Αυτά που είπε, και νομίζω ότι ο τίτλος το αποδίδει, μυρίζουν φασισμό. Έκανε δηλώσεις απαντώντας τον Αλέξη Τσίπρα στην κοινοβουλευτική ομάδα του κομματός του, του ΜΕΧΑΠΕ. Είπε ούτε λίγο ούτε πολύ ότι αυτός ο άνθρωπος, λέει για τον Τσίπρα, αυτό το άτομο τόλμησε να πει ότι η Τουρκία πυροβολεί στα πόδια της και είπε ότι εμείς είμαστε έτοιμοι να κάνουμε θερμό επεισόδιο στο Αιγαίο. Και από εκεί και πέρα άρχισε να λέει για κάποιους που έριξαν στο παρελθόν περήφανες σφαίρες, εννοώντας τους Τούρκους και τους Τσέτες του Κεμάλ, και για το βυθό, λέει, ο οποίος είναι γεμάτος από τα πτώματα των εχθρών της Τουρκίας, υπονοώντας, κυρίες και κύριοι, αυτούς που έσφαξαν οι Τούρκοι στις σφαγές και στο ολοκαύτωμα της Σμύρνης. Μνήμες τραυματικές για τον ελληνισμό και την ανθρωπότητα. Τώρα, Τούρκοι βουλευτές βρίσκονται στην Αμερική και έκαναν επίσκεψη στην Επιτροπή Εξωτερικών Υποθέσεων και Άμυνας του Αμερικανικού Κογκρέσου. Να δούμε την επόμενη κάρτα, γιατί έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον. Εκεί λοιπόν συζήτησαν για τους εξοπλισμούς και οι Ηνωμένες Πολιτείες, ό,τι αφορά τη θέση του Κογκρέσου, που είναι ισχυρή η θέση του στην Αμερική, στο πολιτικό σύστημα των ΗΠΑ, ξεκαθάρισαν προς την Τουρκία ότι αν πάρετε τους S-400 από τη Ρωσία, σημειωτέων έχουν δοθεί οι προκαταβολές, πολλές εκατοντάδες εκατομμύρια, ξεχάστε τα F-35, τα περίφημα αμερικανικά stealth. Αυτά λοιπόν για την ώρα. Στο δεύτερο μέρος της εκπομπής θα ασχοληθούμε με μία ακόμη είδηση από το ελληνικό εσωτερικό ρεπορτάζ. Αφορά έναν άνθρωπο 88 ετών, έναν φιλήσυχο Έλληνα, ο οποίος σήμερα το πρωί δέχθηκε εισβολή στο σπίτι του στη Γλυφάδα από δύο κακοποιούς, έναν Έλληνα και έναν Αλβανό. Τα όσα έγιναν και το πώς σε μια ευνομούμενη χώρα αυτός ο άνθρωπος βρίσκεται με χειροπέδες για κακούργημα, θα τα πούμε στο δεύτερο μέρος της εκπομπής. Για την ώρα, καλωσορίζω τον κύριο Δημήτρη Τσουκαλά, στέλεχος του ΣΥΡΙΖΑ. Τον κύριο Σάβα Αναστασιάδη, στέλεχος της Νέας Δημοκρατίας, βουλευτή της δεύτερης περιφέρειας Θεσσαλονίκης. Την κυρία Νάντια Γιαννακοπούλου από το Κίνημα Αλλαγής και το ΠΑΣΟΚ. Καλησπέρα. Τον κύριο Γιάννη Μεϊμάρογλου από το Ποτάμι. Καλησπέρα. Και τον Άβαρχο Αποστρατεία, τον κύριο Σπύρο Περβενά, πρόεδρο της Ένωσης Αποστράτων Αξιωματικών Πολεμικού Ναυτικού και Λιμενικού Σώματος. Και χωρίς κανένα κόμμα, πέστε το κι αυτό, γιατί εδώ βλέπω είναι όλα τα. Είχα την ευκαιρία να συνεργαστώ μαζί του ως Υπουργός Αμήνης και ομολογώ ότι έχω τις καλύτερες εντυπώσεις. Έχει καταφέρει η Ένωση Αποστράτων να κρατιέται μακριά από τα κόμματα και να εκφράζει τα εθνικά δίκαια και τις απόψεις των ανθρώπων που εκπροσωπεί, των αποστράτων, με συνείδηση και με υπευθυνότητα σε κάθε περίπτωση. Λοιπόν, εγώ θέλω να ρωτήσω εσάς, κύριε Ναύαρχε, καταρχήν. Μάλιστα. Είσαστε περισσότερο ήσυχος για την τύχη των παιδιών μετά τα όσα υπόθηκαν χθες από τους κυρίους Τούσκ και Γιούνκερ? Γιατί άκουσα τον πατέρα να μιλάει σε κάποιο ραδιόφωνο του Κούκλατζη. Είπε ο άνθρωπος ότι χθες, λέει, αναπτερώθηκε το ηθικό μας. Είπαμε θα αφήσουν τα παιδιά ελεύθερα και σήμερα ξαναπέσαμε στη λάσπη. Έτσι είπε ο πατέρας. Εγώ, κύριε Παναγιωτόπουλε, πιστεύω ότι με τις τελευταίες εξελίξεις, όχι, δεν θεωρώ τελευταία το σημερινό δικαστήριο, γιατί το σημερινό δικαστήριο ήταν για το αν θα παραμείνουν προφυλακισμένοι ή όχι. Αυτό δεν ήταν τίποτα άλλο. Ενώ τελευταίες αυτά που γίνανε χθες στη Βάρνα, θεωρώ ότι ο Ερντογάν το έχει πάρει το μήνυμα. Αυτό είναι σαφές. Απλώς να πούμε ότι ήταν συγκρατημένος χθες. Ακριβώς. Ήταν πιο προσεκτικός. Και ο Τούσκ και ο Γιούνκερ θεωρήσαν, και όλη η Ευρώπη θεώρησαν, ότι εφόσον δεν τζακωθήκανε, πήγε σχετικά καλά η συνάντηση. Ο Ερντογάν θεωρώ ότι το έχει πάρει το μήνυμα. Απλώς τώρα επεξεργάζεται στο μυαλό του το πώς, λέτε, το πώς θα το μεθοδεύσει για να μην θεωρήσει ότι ξεφθυλίστηκε αν τους βγάλει, αλλά και από την άλλη μεριά δεν θα πρέπει να μην υπακούσει, σε εισαγωγικά,
στις επιθυμίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Διότι... Λέτε ότι προσπαθεί να βρει μια λύση αυτό θεωρώ. Που να κατοχυρώνει το δικό του ακριβώς. υπέρεγό την στο εσωτερικό της Τουρκίας ακριβώς. και ταυτόχρονα ακριβώς. να μπορεί να βρει, να συγκλίνει με τις επιθυμίες της Ευρωπαϊκής αυτό Ένωσης. Αυτό πιστεύω και πιστεύω ότι το περιθώριο που του έχει τεθεί μέχρι το Πάσχα θα το τηρήσει. Αλέ, με τον ένα ή με τον άλλο. Δηλαδή, περιμένετε, αγαπητέ Ναύαρχε, περιμένετε να αφαιθούν τα παιδιά ελεύθερα πριν το Πάσχα. Αυτό, έχουμε 10 μέρες μέχρι το Πάσχα. Αυτό ελπίζω. Αυτό ελπίζω. Το ελπίζουμε όλοι, νομίζω. Εφόσον το ελπίζω, το περιμένω. Το ελπίζουμε όλοι. Αλλιώς... Πολύ ωραία. Πάω στον κύριο Τσουκαλά. Κύριε Τσουκαλά, έχω μπροστά μου μία ανακοίνωση της Νέας Δημοκρατίας. Η οποία κάνει σκληρή κριτική στην κυβέρνηση για το γεγονός ότι έχουν περάσει μεθαύριο, φτάνουμε στις 30 μέρες περίπου. Και δύο στελέχη των ελληνικών ενόπλων δυνάμεων που έκαναν το καθήκον τους στην πατρίδα εξακολουθούν να είναι δεσμότες σε τουρκική φυλακή στην Ανδριανούπολη χωρίς καμία κατηγορία. Η Νέα Δημοκρατία καυτηριάζει τους χειρισμούς και τις παραλήψεις της κυβέρνησης. Τι απαντάτε? Εγώ δεν μπορώ να δω ούτε μπορώ να κατανοήσω ποιες είναι αυτές τις παραλήψεις. Γιατί δεν αναφέρεται η Νέα Δημοκρατία. Λέει μήπως απλώς, η κυβέρνηση απλώς υποτίμησε το γεγονός απλώς παραλήψεις, στην αρχή και το θεώρησε ένα σύνθεσε επεισόδιο. Για ποιες παραλήψεις, σε ποιες παραλήψεις αναφέρεται. Από την άλλη μεριά, το είπατε και εσείς προηγούμενα, ότι έχουμε να κάνουμε με έναν πρόεδρο στη γειτονική μας χώρα, με τον Ερντογκάν, ο οποίος βέβαια κάθε άλλο παρά προβλέψιμος είναι. Και κάθε άλλο παρά σύμφωνα, αν θες, με ένα γενικότερο, μια γενικότερη λογική δικαίου συμβαδίζει. Και το είπατε κι εσείς και το βλέπουμε για το πόσες χιλιάδες, εκατοντάδες χιλιάδες φυλακισμένοι είναι στις τουρκικές φυλακές αυτή τη στιγμή. Τι κάνει και με ποιους συμμαχεί και κάτω από ποιους όρους συμμαχεί για την εκλογική διαδικασία που έχει το 19. Και δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι στο δημοψήφισμα που έκανε πριν από δύο χρόνια, ήταν ενάμιση δύο χρόνια, ήταν πάλι 50-50. Κανείς δεν πίστευε, πάλι 50-50% ήταν περίπου. Κανείς δεν πίστευε ότι θα είναι τόσο μικρή η διαφορά της νίκης του Ερντογκάν. Που αυτό που λέτε έχει μεγάλη σημασία, επειδή όλοι μας έχουμε και γνωστούς και στην από εκεί πλευρά, ναι, και φίλους και επικοινωνούμε. Ξέρουμε και έτσι πολύ πρέπει καλά, να επικοινωνούμε. Και ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι είναι απάνω σε τελείως γυάλινα πόδια. Δηλαδή, λίγο να του ξεφύγει η κατάσταση από αυτό το πράγμα που κάνει και πώς το παίζει αυτή τη στιγμή, είναι σίγουρο ότι θα καταρρεύσει. Το ξέρει, το γνωρίζει και από εκεί και πέρα καταλαβαίνετε ποια θα είναι η κατάσταση δίπλα. Δεν έχετε λοιπόν, άδικο άρα, σε αυτό. Από άρα, την άλλη, όμως, κύριε Τσουκαλά, ο Ερντογκάν είναι πλέον διεθνής παίκτης. Να σας δώσω την επόμενη είδηση και για τη δική σας ενημέρωση. Ακούστε ένα λεπτό. Μίλησε τηλεφωνικά πριν από λίγο με τον Πούτιν και προσδιορίσαν για τις 4 Απριλίου. Δηλαδή τώρα, τη μεγάλη δική μας εβδομάδα, προσδιορίσαν συνάντηση στην Άγκυρα, τριμερή, Τουρκία, Ρωσία και Ιράν, απούσες οι Ηνωμένες Πολιτείες, για να συζητήσουν το μέλλον της Συρίας. Κρατήστε το. Αυτό το κρατάω, όπως πρέπει να κρατάμε, και αυτό που είπατε προηγούμενα, ότι ένα κομμάτι στο Σαντζέρ που θέλει να επέμβει, είναι στο Ιράκ. Στο Ιράκ. Και το Ιράκ, βέβαια, του είπε, ότι αν θες, έλα, αν θες, τόλμα να έρθεις προς τα δω. Και ξέρετε ότι το Ιράκ έχει πολύ στενές σχέσεις και με το Ιράν. Σωστό. Άρα σωστό. Εδώ βλέπουμε ότι υπάρχει ένα γενικότερο, αν θέλετε, παιχνίδι που παίζεται. Ασφαλώς και η Τουρκία είναι ένας διεθνής παίκτης όταν έχει 80 εκατομμύρια ή 100 εκατομμύρια κατοίκους και είσαι σε αυτό το σημείο. Κάποιοι λένε ότι η Τουρκία έχει ηγέτη που δεν έχουν άλλες χώρες. Κάποιοι άρα, λένε, κακοήθεις. Ακούστε, ο ηγέτης, εάν δρά με τον τρόπο που δρά στην Τουρκία και που μπορεί και το ανέχεται ο τουρκικός λαός, ασφαλώς και είναι ένας ηγέτης ο οποίος έχει δυνατότητες. Αυτό δεν σημαίνει ότι είναι ένας ηγέτης λαοπρόδειτος από τον τουρκικό λαό ή αν θες ένας ηγέτης ο οποίος πρέπει να συμβαδίζει κατά την άποψή μου σαφής. Με τα διεθνή πρότυπα σαφής. Και με την διεθνή σαφής. Λογική δικαίου. Σαφής. Πάω στον κύριο Αναστασιάδη. Κύριε Αναστασιάδη, πώς τεκμηριώνεται τη σκληρή κριτική που ασκεί το κόμμα σας σήμερα στον κύριο Τσίπρα για χειρισμούς ή παραλήψεις που δεν έχουν μέχρι σήμερα, πάμε σε 30 μέρες μεθαύριο, το επιδιωκόμενο αποτέλεσμα για τα δύο παιδιά. Δηλαδή την απελευθέρωση. Να προσθέσω ότι δεν είναι καλή πια η εικόνα και για την Ελλάδα. Διότι μια γειτονική χώρα αυθαίρετας, χωρίς να απαγγείλει κατηγορία, κρατάει δύο παιδιά με αστείες δικαιολογίες μέσα σε μια φυλακή. Αλλά εγώ θα έλεγα να μην τους λέμε και παιδιά, γιατί είναι δύο αξιωματικοί είναι.
Το παιδιά δεν είναι υποβαθμιστικό. Όχι, όχι. Εγώ θεωρώ παιδιά και τους παρόντες. Εγώ το κατανοώ. Με εξαίρεση την κυρία Γιαννακοπούλου. Το κατανοώ αυτό, αλλά είναι κυρία. Και αυτό το κάνει ακόμα χειρότερο. Είναι μία κυρία και είμαστε πέντε παιδιά. Καταρχήν πρέπει να ερμηνεύσουμε τη στάση του κυρίου Ερντογάν, ο οποίος νομίζω ότι μέσω των δύο Έλληνων αξιωματικών προσπαθεί να ασκήσει βία ψυχολογική στους Έλληνες, στον ελληνικό λαό και στην κυβέρνηση και αν θέλετε και να μας ταπεινώσει. Η κριτική που ασκούμε στην κυβέρνηση έχει να κάνει με την καταρχήν το πρώτο διάστημα υποβάθμιση του θέματος. Δηλαδή τις πρώτες 2-3 μέρες η κυβέρνηση μιλούσε για σύνηθες επεισόδιο το οποίο, περιστατικό το οποίο θα λυθεί. Δεν κατάλαβε που το πήγαινε ο Ερντογάν. Αυτό φάνηκε από την πρώτη στιγμή. Mm-hmm. Αν κανείς ξέρει το πώς γινόταν αυτές οι ανταλλαγές και πρέπει να τις ξέρουν και οι αξιωματικοί και το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας και το Υπουργείο Εξωτερικών, αλίμονα δεν ξέρουν αυτά, θα έπρεπε να ερμηνεύσουν από την πρώτη στιγμή την στάση της Τουρκίας, η οποία οδήγησε τους στρατιώτες στην Αδριανούπολη και τους έκλεισε σε φυλακή. Αυτό ήταν ένα πρώτο δείγμα της στάσης και της λογικής και το τι θα ακολουθήσει από την Τουρκία. Θα έπρεπε λοιπόν από την αρχή το θέμα να διεθνοποιηθεί. Εγώ εκτιμώ ότι... Λέτε ότι άργησε καλώς, η κυβέρνηση. Άργησε. Εγώ εκτιμώ ότι καλώς ο Τσίπρας δεν τηλεφώνησε στον κύριο Ερντογάν για να μην γίνει διμερές το θέμα. Αυτό που λέτε είναι σοβαρό, γιατί ο κύριος Μητσοτάκης του είπε στη Βουλή γιατί δεν σηκώσει το τηλέφωνο τον Παρίσι. Τηλέφωνο τον, όπως εξελίχθηκαν τα πράγματα όμως σήμερα, ναι. Όπως εξελίχθηκαν τα πράγματα σήμερα, φαίνεται ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση στάθηκε στο ύψος της. Αποδεικνύεται σήμερα ότι καλώς βρισκόμαστε σε μια τέτοια ένωση και αυτή είναι μια απάντηση σε αυτούς τους επικριτές της συμμετοχής μας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και βεβαίως θα πρέπει να δούμε στη συνέχεια, ο Ερντογάν δεν είναι ένας προβλέψιμος παίκτης. Η χθεσινή του στάση δεν πρέπει να ληφθεί ως αλλαγή στάσης. Δεν πιστεύω ότι ο Ερντογάν θα αλλάξει η άρδιν στάση. Είδατε ότι στα βασικά θέματα που συζητήθηκαν στην Βάρνα δεν υπήρξε απόφαση. Επιφυλακτικός πολύ, ναι. Επιφυλακτικός. Δεν υπήρξε απόφαση. Για πρώτη φορά ή τουλάχιστον το τελευταίο διάστημα, για πρώτη φορά βλέπουμε τον Ερντογάν να απαντά μέσα από γραπτά κείμενα. Αυτό ίσως ήταν μια διπλωματική θέση και στάση για να μην ξεφύγει λόγω του χαρακτήρα του. Προφανώς ναι. Τα κείμενα του αγράψανε οι διπλωμάτες του. Πήγε με 147 άτομα ακολουθία. Βεβαίως, πάντα πάει με μεγάλη ακολουθία. Μεταξύ των οποίων διπλωμάτες της Τουρκίας που διετέλεσαν πρεσβευτές στις μεγάλες ευρωπαϊκές πρωτεύουσες. Και μεταξύ αυτών των 147 επιπλέον και διαπρεπείς Τούρκοι αναλυτές που πρόσκυνται στην κυβέρνηση από το χώρο των μίντια, των υπουργείων και ούτω καθεξής. 147. Πάντως υπάρχει κανείς που δεν πρόσκειται πλέον. Κάτι ελάχιστο. Σωστό. Από τις 29 εφημερίδες εθνικής κυκλοφορίας στην Τουρκία που καλύπτουν παντουρκικά ας πούμε, το κοινό της Τουρκίας, το αναγνωστικό, οι 22 είναι ακραία φιλοκυβερνητικές. Και οι υπόλοιπες... Δεν είναι ακραία φιλοκυβερνητικές, είναι ιδιοκτησία της κυβέρνησης. Το μακρύ χέρι που λέω, το μακρύ χέρι. Το μακρύ χέρι του Πρόεδρου. Πάντως, έχω μία αισιοδοξία και συμφωνώ με τον Ναύαρχο ότι η Τουρκία από τη στιγμή που θα πάρει τα χρήματα που συμφωνήθηκε χθες ότι θα εκταμιευθούν τη δεύτερη δόση για τους πρόσφυγες. Πιστεύω ότι θα απελευθερώσει τους δύο στρατιώτες και εύχομαι να το κάνει. Όλοι ευχόμαστε. Δεν νομίζω ότι υπάρχει Έλληνας πολίτης που να μην το εύχεται. Εγώ είμαι αρκετά επιφυλακτικός. Αλλά, δεν πρέπει να παρασυρώμαστε από τη χθεσινή παρουσία έχετε του Ερντογάν. Πρέπει να είμαστε πολύ επιφυλακτικοί σε αυτό έχετε δίκιο. Απέναντι στον Ερντογάν. Κύριε Γιαννακοπούλου, τι λέτε εσείς για το συγκεκριμένο, το επίμαχο.
Κοιτάξτε, είναι νομίζω αδιαμφισβήτητο γεγονός ότι η αυταρχική Τουρκία του κυρίου Ερντογάν είναι η πιο σοβαρή απειλή αυτή τη στιγμή για την πατρίδα μας. Βλέπουμε ότι υπάρχει μια όξυνση της τουρκικής προκλητικότητας και όσον αφορά το Αιγαίο, όσον αφορά την Κύπρο, όσον αφορά τον διεμβολισμό του πλοίου της πριν από λίγο καιρό, με αποκορύφωση, θα έλεγα αποκορύφωμα, το συμβάν με τους δύο Έλληνες στρατιωτικούς. Κάτι το οποίο λυνόταν σε επίπεδο έτσι, μεταξύ διοικητών. Βλέπουμε αυτή τη στιγμή να έχει γίνει ένα μείζον θέμα. Και θα μείνω και εγώ και θέλω και εγώ να σχολιάσω το γεγονός ότι ενώ τον πρώτο καιρό και από την άποψη των Ευρωπαίων εταίρων μας υπήρχε μια πιο μουδιασμένη, αν θέλετε, σωστό, αντίδραση, σωστό. Νομίζω και ότι απαράδεκτη και στάση του ΝΑΤΟ, του κ. Στόλτεμπεργκ. Ήταν απαράδεκτη και η στάση του ΝΑΤΟ και βεβαίως και η Αμερική είδαμε να ανύπτει τελείως. Στις αρχές και ο Αμερικανικός παράγοντας είδαμε να κρατεί τελείως ίσες αποστάσεις. Το γεγονός όμως ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση πήρε μια πάρα πολύ ξεκάθαρη και σκληρή, σαφή και σκληρή θέση υπέρ της στήρησης του δικαίου, υπέρ της στήρησης των διεθνών κανόνων, των διεθνών συνθήκων, είναι νομίζω κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Σαφή. Επιτρέψτε μου όμως να σας πω, γιατί το μέλημά μας, όλων μας και η καρδιά όλων μας είναι πώς θα λυθεί γρήγορα το ζήτημα και πώς θα γυρίσουν πίσω τα παιδιά, πώς θα γυρίσουν πίσω οι δύο Έλληνες στρατιωτικοί. Υπήρξαν λάθος και, αν θέλετε, αδέξι χειρισμοί από τη μεριά της κυβέρνησης. Πρέπει να πούμε τα πράγματα με το όνομά τους. Αυτή τη στιγμή είδαμε, υπάρχει μια διγλωσία. Υπάρχει μια διαφορετική προσέγγιση του ζητήματος όσον αφορά τους δύο κυβερνητικούς εταίρους. Δηλαδή, βλέπουμε άλλα να λέει ο κύριος Τσίπρας, άλλα να λένε κορυφαίοι υπουργοί, το άλλα να λέει ο κύριος Καμένος. Στην αρχή είδαμε να υπάρχει μια υποβάθμιση του ζητήματος, μετά ο κύριος Καμένος μιλούσε για πολιτικούς, για ομήρους. Λοιπόν, όλα αυτά πάνω σε πολύ ευαίσθητα ζητήματα, όπως είναι τα εθνικά θέματα. Προσπαθεί ο ένας να πιάσει την αριστερά και την κεντροαριστερά, ο άλλος να πιάσει τη δεξιά. Πρέπει να καταλάβουμε όμως κάτι. Θα τα αθροίσουμε μετά και θα κυβερνήσουμε. Τα εθνικά ζητήματα, κύριε Παναγιωτόπουλε, δεν είναι για το εθνικό ακροατήριο. Είναι ό,τι λέγεται εδώ πέρα. Ακούγεται και έξω. Να μην κάνει κανείς εξωτερική πολιτική κοιτώντας προς τα μέσα. Δεν μπορεί να κοιτάει προς τα μέσα και να κοιτάει το μικροκομματικό του συμφέρον και πώς θα πιάσουμε και τους μεν και πώς θα πιάσουμε και τους δε. Πρέπει να καταλάβει λοιπόν η κυβέρνηση ότι ό,τι λέγεται το παρακολουθούν με πάρα πολύ μεγάλη προσοχή έξω από εμάς. Και οι εταίροι μας, αλλά και στην Τουρκία και παντού. Άρα πρέπει να είναι πάρα πολύ προσεκτικοί, γιατί αυτό δείχνει μη σοβαρή εικόνα και είναι πάρα πολύ επικίνδυνο. Κύριε Μεμάρο, μου συμφωνείτε? Εγώ νομίζω πάντως ότι καλά έκανε η κυβέρνηση, διότι είχαμε και την αντίδραση του Μπαξελή, πώς τον λένε τον κύριο. Καλό, Μπαξελή έχει κόψει η σκηνή εδώ και πολύ εντάξει, καιρό. Ο οποίος αναγνωρίζει... Έχει ένα ακροατήριο πολύ ακραίο. Ασφαλώς, επειδή είπε ο Τσίπρας ότι πυροβολεί τα πόδια. Εγώ θα ήθελα να πω ότι συμφωνώ μισό ένα λεπτό. Συμφωνώ με την προσέγγιση του Ναυάρχου όσον αφορά στο ότι ναι, μεν δεν είδαμε αντίδραση από τον Ερντογάν, αλλά αυτό όμως δεν σημαίνει ότι δεν γίνονται διεργασίες για το πώς θα παρουσιάσει για κάτι που θα έρθει. Για να δούμε, κύριε Σουλίου. Τώρα, για να δούμε. Ότι πρέπει να είμαστε επιφυλακτικοί πρέπει να είμαστε και να είμαστε όλοι και νομίζω ότι όλοι προς την ίδια κατεύθυνση κοιτάζουμε. Ελάτε. Καταρχήν, πάμε σε διάλειμμα. Νομίζω ότι το σήμα των γκρίζων λύκων, του Μπαξελή δηλαδή, το έκανε και ο Ερντογάν σε μια από τις τελευταίες του. Βεβαίως το έκανε. Επικυρώνοντας. Πολύ σωστό. Γιατί αυτό έδωσε. Τη συμφωνία των δύο. Έτσι. Επομένως, αυτό δεν πρέπει να το ξεχνάμε. Πολύ σωστή επισήμανση. Και δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι άλλη είναι η φρασιολογία του Ερντογάν μέσα. Δεν ξέρω βέβαια αν αυτός ο βαθύς αναστεναγμός ήταν, γιατί ξέρει τι θα συμβεί την άλλη μέρα στη Βάρνα. Μάλλον αυτό ήταν η νοσταλγία για τα σύνορα της καρδιάς. Η νοσταλγία του Ερντογάν για τα Οθωμανικά σύνορα. Πάντως, ένα θέμα που ήθελα να επισημάνω σε σχέση με τη στάση του Ερντογάν στη Βάρνα είναι ότι μετά από πολύ καιρό επανέφερε το θέμα της ένταξης της Τουρκίας στην Ευρώπη. Το θέμα είναι αν το πιστεύει. Άλλο ζήτημα. Αλλά αυτό. Το επανέφερε. Ότι και όμως, είπε μάλιστα ότι είναι στρατηγικός στόχος. Στρατηγικός στόχος. Σωστό. Αυτό τι σημαίνει, ότι εμείς έχουμε εκεί πεδίο να δράσουμε, να πιέσουμε, διότι εφόσον έρχεται για δικούς του λόγους και όχι διότι αλλάζει γνώμη του για την Ευρώπη, ούτε δεν ξέρω αν πραγματικά θέλει να ενταχθεί και πώς πάει. Η πορεία, πώς θα πάει η πορεία αυτή μάλλον, εμείς πρέπει να δούμε ότι ο δρόμος τελικά που ακολουθήσαμε το τελευταίο χρονικό διάστημα των πιέσεων ήταν πάρα πολύ σωστός. Αντίθετα δεν ήταν σωστός. Άργησε η κυβέρνηση, λέτε, άργησε. Νομίζω ναι. Δηλαδή ο κύριος Κοντζιάς, ας πούμε, που ακολούθησε αυτή την πολιτική, μην ξεχνάμε ότι πριν από λίγο καιρό είχε πει ότι η επόμενη αντίδρασή μας δεν θα είναι ειρηνική. Ναι. Όπως επίσης και ο κύριος Καμένος, ακόμα και την ώρα της παρέλασης, είπε ότι δεν φοβόμαστε κανέναν, ότι υπέρμαχος στρατηγός, οι Άγιοι κτλ. Και σήμερα το πρωί στον Αντένα. Δεν μπορεί να ακολουθήσουμε την διπλωματία του Τσαμπουκά. Πρέπει να ακολουθήσουμε την διπλωματία των συμμαχιών, την ευρωπαϊκή, και μέσα από αυτή πιστεύω ότι μπορούμε να έχουμε θετικά αποτελέσματα. Μήπως όμως η έλλειψη Τσαμπουκά
Εγώ το μεταφράζω αλλιώς. Άλλο αποφασιστική στάση. Άλλο αποφασιστική στάση και άλλο τσαμπουκάς. Εκλειφθεί ως παθητικότητα. Όχι. Και παθητικότητα... η παθητικότητα συνορεύει με την υποχωρητικότητα. Η επιθετικότητα, η αποφασιστικότητα είναι άλλο πράγμα. Ο τσαμπουκάς είναι άλλο πράγμα. Ο τσαμπουκάς δίνει λευβή στον κύριο Μπαχτσελή να βγαίνει και να λέει σήμερα τι είπαν αυτοί ότι πυροβολούμε τα πόδια μας. Γιατί αυτός αυτό περιμένει για να απαντήσει. Οι δηλώσεις Μπαχτσελή ήταν φασίζουσες δηλώσεις. Για να μιλάει για τους φαγμένους Έλληνες της Σμύρνης που υπερχυλίζει, λέει, ο βυθός της θάλασσας. Ωραία, ήθελα να προσθέσω. Φασίζουσες δηλώσεις. Κάτι, θα μπορούσαμε να το θυμίσουμε κι εμείς, βέβαια δεν το κάνουμε και καλά δεν το κάνουμε. Μα δεν πρέπει να πέσουμε σε αυτό το επίπεδο εμείς τώρα, το ανταγωνισμό με τον Μπαχτσελή, στο οποίο είναι πιο φασίστας. Υπάρχουν οι προπάπουδες των Τούρκων. Άρα, να προσθέσω απλώς και το εξής, ότι το θέμα με τους μετανάστες, το οποίο απασχολεί την Ευρώπη, γι' αυτό και του έδωσα τα χρήματα από αυτή την άποψη για να τον πιέσουν και στα άλλα θέματα. Τους πρόσφυγες. Τους πρόσφυγες. Πρέπει να πούμε και το εξής, ότι η Τούρκη εφημερίδα δεν είναι τυχαίο που την προηγούμενη μέρα είπε τι γίνεται στη Μόρια και πόσοι ζουν και πόσοι μας ζουν. Δηλαδή, προσέξτε, είμαστε εδώ και θα έχετε. Η Χουριέτ. Θα δείτε πόσους ακόμα έχουμε να στείλουμε, εάν δεν. Δηλαδή, υπάρχει ένα παιχνίδι, μία κρύο, μία ζέστη, που εμείς όμως πρέπει να κρατήσουμε μια αποφασιστική στάση. Η Χουριέτ, αλλά... που άλλαξε χέρια και το παρουσιάσαμε πριν από λίγες μέρες μέσω του Europost. Και πέρασε στον κύριο Ερντογάν, το μικρό το όνομα, Ερντογάν Ντέμιρορέν, με την ωραία ποσέτ που φοράει και τα γυαλιά, φεύγοντας από τα χέρια του ορκισμένου εχθρού του Ερντογάν, του Αϊντίν Ντογκάν, ο οποίος για 40 χρόνια υπήρξε ο Λαμπράκης της Τουρκίας, ο παντοδύναμος εκδότης. Τώρα αλλάζει χέρια το συγκρότημα Ντογκάν, πάει στον Ντέμιρορέν, ο οποίος είχε πάρει τη Μιλέτ και τη Βατάν πριν από λίγα χρόνια, ανοίγοντας το δρόμο για την υπερκυριαρχία του Σουλτάνου και στα ιδιωτικά μέσα μαζικής ενημέρωσης της Τουρκίας. Τιμή της αγοράς, κρατηθείτε, 1,25 δις δολάρια. Λοιπόν, πάμε σε διάλειμμα. Πάμε σε διάλειμμα για να διευρύνουμε τη συζήτηση και να πάμε λίγο στα εσωτερικά. Θα επιμείνω στην υπόθεση του ανθρώπου που άσκησε ένα δικαίωμα αυτοάμυνας, γιατί στην Αμερική, ας πούμε, θα έχει άλλη ποινική μεταχείριση. Εδώ του βάλαμε χειροπέδες και τον πάμε στο κάτεργο. Λοιπόν, σε λίγο παρακαλώ. Λοιπόν, είμαστε εδώ, φίλοι και φίλες, με εκλεκτή συντροφιά. Και επιχειρούμε να αποδελτιώσουμε τα μεγάλα γεγονότα της ημέρας, γεγονότα που τρέχουν, εξελίξεις ενδιαφέρουσες. Ξεκινήσαμε από τα εθνικά ζητήματα και βεβαίως από ζητήματα των σχέσεων της Ελλάδας με την Τουρκία, που συνδέονται με το αίτημα πλέον όλων και δεν είναι μόνο ανθρωπιστικό, για να αφαιθούν ελεύθερα τα δύο παιδιά των ελληνικών ενόπλων δυνάμεων, στελέχη του στρατού Ξηράς, που κρατούνται παρανόμως από την Τουρκία μέχρι και αυτή την ώρα. Μεθαύριο συμπληρώνονται 30 μέρες στις φυλακές υψίστης ασφαλείας της Ανδριανούπολης. Να σας δώσω μια εικόνα, γιατί τα παρακολουθώ από πάρα πολύ κοντά. Οι φυλακές αυτές έχουν γίνει, και είναι όντως υψίστης ασφαλείας, έχουν γίνει κυρίως για να υποδέχονται ανθρώπους που στην Τουρκία κατηγορούνται για τρομοκρατία. Μη σας κάνει εντύπωση, στην Τουρκία, ιδιαιτέρως μετά την απόπειρα πραξικοπήματος του Ιουλίου του 2016, όποιος διαφωνεί με τον Ερντογάν, τον τυλίγουν σε μια ωραία κόλλα χαρτί, σαν αυτή που έχω εδώ και μου ξέφυγε. Τον τυλίγουν λοιπόν σε μια ωραία κόλλα χαρτί, τον κατηγορούν για τρομοκρατία και τον χώνουν μέσα. Περί αυτού πρόκειται. Λοιπόν, στις φυλακές αυτές, κρατήστε το, εδώ περίπου και σχεδόν 2 χρόνια, 18 μήνες, είναι φυλακισμένος και ένας ηγέτης πολιτικού κόμματος της Τουρκίας, το οποίο είναι στη Βουλή, στη λεγόμενη Μεγάλη Τουρκική Εθνοσυνέλευση, τώρα που μιλάμε, Δημητρά, και στις τελευταίες εκλογές πήρε ποσοστό πάνω από 10%. 13. Είναι... 13. Τη δεύτερη πήρε 10,1. Την πρώτη 13. Mm. Λοιπόν, είναι το ΧΑΝΤΕΠΕ, το Κόμμα Δικαιοσύνης των Λαών, και είναι ο Σελαχαντίν Ντεμιρτάς, ο λεγόμενος Ομπάμα των Κούρδων της Τουρκίας. Μία πραγματικά ενδιαφέρουσα φυσιογνωμία. Είχε έρθει και εδώ στην Αθήνα και ορθώς τον είχαν δεχθεί, τον είχε δεχθεί η πολιτική ηγεσία, και αν δεν απατώμε και ο Πρωθυπουργός Αλέξης Τσίπρας, είχε κάνει και μία συνάντηση με πάρα πολλούς φορείς, αν θυμάμαι καλά, στην αίθουσα της Ένωσης Συντακτών
στην Οδό Ακαδημίας. Μια πολύ ενδιαφέρουσα πολιτική φυσιονομία. Ψηφίστηκε μόνο από Κούρδους, έτσι. Ψηφίστηκε από ένα ευρύτατο μέτωπο. Ακριβώς. Δεν ψηφίστηκε μόνο από Κούρδους. Σε κάθε περίπτωση ψηφίστηκε από πολίτες της τουρκικής δημοκρατίας με πολύ μεγάλα ποσοστά και στις δύο αλλεπάλληλες εκλογικές αναμετρήσεις. Λοιπόν, αυτός είναι δεσμότης, φυλακισμένος εκεί. Σε αυτή την περίπτωση του έχει απαγγελθεί η κατηγορία. Είναι η κατηγορία της τρομοκρατίας. Λοιπόν, για να έχετε εικόνα τι σημαίνει η σημερινή Τουρκία. Ξαναλέω τα νούμερα. 150.000 απολυμμένοι δημόσιοι υπάλληλοι πάσης τάξεως και κατηγορίας. 4.500 δικαστές. Πάρα πολλές χιλιάδες αξιωματικοί των τουρκικών ενόπλων δυνάμεων, της στράτο χωροφυλακής και των σωμάτων ασφαλείας. Μια χώρα που έχει μετατραπεί σε μια απέραντη φυλακή. Όπως είπα, σε τυλίγουν σε μια κόλλα χαρτί, σε κατηγορούν ότι έχεις σχέση με τη ΦΕΤΟ. ΦΕΤΟ είναι η οργάνωση του Φετουλάχ Γιουλέν, οι γιουλενιστές οι λεγόμενοι, και σε πάνε για τρομοκρατία μέσα σε καθεστώς έκτακτης ανάγκης. Δεν ισχύουν οι βασικοί κανόνες της δικονομίας που ισχύουν σε όλη την Ευρώπη. Μπορούν να σε κρατήσουν όσο καιρό θέλουν. Για παράδειγμα, τον γερμανό δημοσιογράφο, ανταποκριτή μεγάλων μέσων μαζικής ενημέρωσης από τη Γερμανία, τουρκικής καταγωγής, τον Γκιουτσέλ, τον είχαν στη φυλακή για ένα χρόνο, χωρίς κατηγορία, και μόλις τα βρήκε η Μέρκελ με τον Ερντογάν και πήρε ο Ερντογάν αυτά που ήθελε, την άλλη μέρα ούτε δικαστήριο, ούτε κατηγορία, ούτε εισαγγελέας, ούτε τίποτα, άνοιξαν τη φυλακή και γύρισε σπίτι του στη Γερμανία. Αυτό σημαίνει σύγχρονη Τουρκία. Αυτό είναι, αυτό που περιγράφεται είναι ένα επιπρόσθετο γεγονός. Από τη στιγμή δηλαδή που μεταφέρθηκαν στις φυλακές αυτές της Αδριανούπολης, οι δύο στρατιωτικοί, έπρεπε η κυβέρνηση να είχε κινητοποιηθεί άμεσα. Να καταλάβει ότι δεν υπάρχει. Άργησε πολύ, βέβαια άργησε. Λέτε ότι άργησε. Και το ότι λέτε ότι ο κύριος Μητσοτάκης είπε στον κύριο Τσίπρα δεν τον πήρατε τηλέφωνο. Βεβαίως τις πρώτες μέρες του το είπε, αλλά ο κύριος Τσίπρας πού να πάρει τηλέφωνο τον Ερντογάν. Ντρέπεται. Αφού το είχε υποσχεθεί ότι. Αλέτε, του είχε υποσχεθεί για τους 8. Ότι θα θέσει τους 8. Μπορούσε να τον πάρει απευθείας τηλέφωνο. Μάλιστα. Και θα τον πάρει προφανώς. Λοιπόν, αλλά είναι γεγονός ότι αυτό έπρεπε να μας κινητοποιήσει από την πρώτη στιγμή και να ζητήσουμε βοήθεια από άλλες χώρες. Σαφής. Λοιπόν, να αλλάξουμε θέμα. Αν πεθάμε τους 8, νομίζω ότι γίνει λίγο καραμέλα. Όχι τώρα, εδώ και από την πρώτη φορά, από την πρώτη φορά που εμφανίστηκε, που εμφανίστηκε εδώ, λέγανε όλοι ότι ξέρεις τι, τα έχει συνοηθεί. Θα τους δώσεις 8. Τελείωσε. Αύριο τελειώνουνε. Μεθαύριο φεύγουν οι 8 και θα τους παραδώσουμε. Είδατε πολύ καλά και θα δείτε ότι και πριν από λίγες μέρες δεν ξαναβγήκε πάλι νέα απόφαση ότι δεν δίνονται. Οπότε είναι τελείως διαφορετικά τα δύο θέματα. Τελείως διαφορετικά και να μην τα μπλέκουμε, λοιπόν, γιατί κακό κάνουμε. Πάμε σε ένα άλλο θέμα που το έχω προαναγγείλει από την εσωτερική επικαιρότητα. Θέλω να παρακαλέσω να δούμε την κάρτα από το europos.gr. Πάμε να τη δούμε. Είναι η κάρτα για το συμβάν που έγινε σήμερα το πρωί στη Γλυφάδα. Ένας συμπολίτης μας, φιλήσυχος, 88 ετών, απόστρατος αξιωματικός του λιμενικού. Λοιπόν, να δούμε την κάρτα. Ο άνθρωπος αυτός διώκεται για κακούργημα, γιατί πυροβόλησε ληστές που μπήκαν στο σπίτι του. Του χτύπησαν κάποιοι το κουδούνι το πρωί και ο άνθρωπος φοβήθηκε και δεν άνοιξε. Του είπαν όμως, αυτοί που του χτύπησαν το κουδούνι, ότι έχει πέσει μια μπάλα στο προάβλιο του σπιτιού του και ότι τον παρακαλούν να κρατήσει το σκύλο που είχε, να ανοίξει την πόρτα για να μπορέσουν να πάρουν την μπάλα. Πίστηκε ο άνθρωπος και βγήκε έξω να τους βοηθήσει να πάρουν την μπάλα. Επρόκειτο για ληστές, έναν Αλβανό και έναν Έλληνα, μπήκαν μέσα, τον κακοποίησαν και στη συνέχεια προσπάθησαν να του πάρουν ό,τι είχε στο σπίτι. Ο άνθρωπος λέει στη δικογραφία ότι είχε κρεμασμένο στο λαιμό του ένα κοιμήλιο από τη γυναίκα του που πέθανε. 88 χρονών είναι ο Χριστιανός. Πρόκειτο για τη Βέρα της γυναίκας του και φοβήθηκε ότι θα του πάρουν και αυτοί. Εν πάση περιπτώσει, φαίνεται ότι κάτω από συνθήκες που θα διαλευκάνει η ανάκριση, είχε ένα όπλο στο σπίτι, το πήρε και στη συμπλοκή που έγινε, τραυματίστηκε ο ένας από τους δύο ληστές στο χέρι. Φύγαν οι ληστές, ετράπησαν σε φυγή μετά το επεισόδιο με το όπλο και στη συνέχεια ζήτησαν τις πρώτες βοήθειες στο Ασκληπιείο της Βούλας. Το σπίτι του φιλήσυχου Έλληνα πολίτη ήταν στη Γλυφάδα.
Εκεί λοιπόν, όπως ξέρετε, όποιος πάει στα νοσοκομεία με σφαίρα, το νοσοκομείο αμέσως ειδοποιεί και καλά κάνει τις αστυνομικές αρχές. Είχε ειδοποιήσει και ο ίδιος την αστυνομία, αλλά στην αρχή δεν είπε ότι πυροβόλησε. Αυτό προέκυψε στη συνέχεια από τη διασταύρωση των δύο περιστατικών που έκανε η αστυνομία ως όφιλε. Τώρα, το συμπέρασμα είναι ότι αυτός ο άνθρωπος κρατείται. Προσήχθη σήμερα με χειροπέδες, σαν να είναι ο μεγαλύτερος εγκληματίας και του έχει απαγγελθεί κατηγορία για κακούργημα. Προφανώς πρόκειται για κατηγορία απόπειρας ανθρωποκτονίας, για να μιλάνε οι πρώτες πληροφορίες για κακούργημα. Εγώ θέλω αυτό το πράγμα να το αξιολογήσουμε. Όχι για να προτρέψουμε τους συμπολίτες μας στην αυτοδικία. Η αυτοδικία σε καμία περίπτωση δεν είναι λύση, γιατί μπορεί εύκολα να μετατρέψει μια κοινωνία σε ζούγκλα. Ακόμη χειρότερα δηλαδή από ό,τι είμαστε σήμερα. Αλλά να δούμε σε τι κατάσταση κινδυνεύει να περιέλθει ο κάθε φιλήσυχος πολίτης από αυτό που ονομάζεται σε εισαγωγικά χαμηλή εγκληματικότητα. Δεν είναι καθόλου χαμηλή εγκληματικότητα όταν μπαίνουν και απειλούν να στραγγαλίσουν και ξυλοφορτώνουν ηλικιωμένους και ηλικιωμένες. Καθόλου χαμηλή, πολύ υψηλή, αλλά έτσι το καταγράφουν οι ειδικοί για να πούν στη συνέχεια με βάση στατιστικά στοιχεία ότι πιάνουμε τις μεγάλες συμμορίες, πιάνουμε τους απαγωγείς του Παναγόπουλου, πιάνουμε τους απαγωγείς του Λεπιδάκη, αλλά μας ξεφεύγουν τα κλεφτρόνια που απειλούν να στραγγαλίσουν τη γιαγιά που κάθεται δίπλα, που μπορεί να είναι η γιαγιά ή η μάνα μας. Λοιπόν, υπάρχει πρόβλημα, κύριε Τσουκαλά, ή δεν υπάρχει? Και εν πάση περιπτώσει, αυτή η εικόνα που υπάρχει σπρώχνει τους πολίτες σε πράξεις αυτοάμυνας που θα ήθελε κανείς να μην γίνονται σε μια κοινωνία, αλλά όταν υποχρεούνται, στο σπίτι του μπήκαν. Έπρεπε ο ίδιος να υπερασπιστεί τον εαυτό του και αυτά που θεωρούσε ιερά κοιμήλια. Λοιπόν, εγώ είμαι ο τελευταίος που δεν μπορώ να πω για θέματα αυτοάμυνας ή το να έχεις όπλο στο σπίτι σου και να υπερασπίσεις τον εαυτό σου, γιατί δεν έχω καμία επαφή με αυτό το αντικείμενο, με κανένας είδου όπλο. Και βέβαια θα πρέπει πάντα να έχουμε στο μυαλό μας αυτό που είπατε εσείς προηγούμενα, ότι είναι πολύ λεπτή η γραμμή να ξεφύγουμε και να γίνουμε ζούγκλα, όπως είπατε. Δεν είναι λύση. Ναι, όχι. Άρα όταν αναγκάζεται ο πολίτης που κάνουν στο σπίτι του, τι θα κάνει? Ακόμα περισσότερο να γίνουμε Αμερική. Περισσότερο από ζούγκλα δηλαδή, γιατί θα γίνει Αμερική και βλέπουμε τι γίνεται στην Αμερική με τα όπλα. Από την άλλη μεριά όμως, αυτό πρέπει να πούμε για τη χαμηλή εγκληματικότητα που λέτε, για τον κάθε ένα που θα υποστεί αυτό το πράγμα είναι υψηλότατη εγκληματικότητα. Ακριβώς όπως το λέτε. Δεν είναι χαμηλή. Και χαίρομαι που το λέτε έτσι. Λοιπόν, ο καθένας που θα μπουν οι άλλοι στο σπίτι του αισθάνεται πως δεν έπαθε έμφραγμα κατά κοινό χριστιανό. Ασφαλώς. Έχουμε πάρα πολλά κρούσματα τέτοια, ιδιαίτερα σε κάποια προάστια. Βέβαια βλέπουμε ότι συμμορίες οι οποίες εξακολουθούν και κάνουν αυτό το πράγμα και μπαίνουν και που κάνουν στα σπίτια, απειλούν και κλέβουν, κάποια στιγμή συλλαμβάνονται. Ναι, αλλά και αφήνονται μετά ελεύθεροι. Με τον νόμο Παρασκευόπουλου. Καλά, δεν το ξέρω. Μπενάκης, Γεννάκης που λέμε. Δεν ξέρω τι γίνεται, αλλά συλλαμβάνονται. Αυτό είναι σημαντικό. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι κατά εξακολούθηση δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Γίνεται. Έχουμε πρόβλημα, τώρα, κύριε Τσουκαλά. Από εκεί πέρα, ή δεν πρόβλημα... έχουμε πρόβλημα. Κοιτάξτε, πρέπει να έχουμε μέτρα. Έχει ξεφύγει λίγο η κατάσταση σε θέματα προστασίας του πολίτη. Εάν δείτε τα στατιστικά, επειδή εγώ ψάχνω και τα στατιστικά. Μα τα στατιστικά, ξέρετε, οι Αγγλοσάξονες τι λένε. Ακούστε. Πώς να ψεύδεσαι με τους αριθμούς. Θα δείτε ότι η κατάσταση δεν είναι χειρότερη, είναι ενδεχόμενα βελτιωμένη όσον αφορά και δεν το αισθάνεται ο πολίτης αυτό, κύριε Τσουκαλά. Ο πολίτης όμως. Αισθάνεται ότι έχει πάει χειρότερα. Ο πολίτης όμως, όταν βλέπει αυτό το πράγμα, όταν αυτό το πράγμα το βλέπει και στην τηλεόραση, τι γίνεται στον διπλανό του, ξέρει και ζει με αυτό τον φόβο. Καταλαβαίνετε ότι αυτό έτσι χρειάζεται αντιμετώπιση. Έτσι. Και αντιμετώπιση πρέπει να βρούμε ποιο τρόπο θα το αντιμετωπίσουμε, διότι δεν είναι δυνατόν να έχεις για ένα αστυνομικό εκτός του σπίτι του καθενός, αλλά να δεις τις γενουσιεργές αιτίες που διαμορφώνουν αυτό το έγκλημα. Σωστό είναι. Τώρα, από εκεί και πέρα, το τι θα γίνει και πού θα πρέπει πραγματικά να εστιάσουμε, αυτό είναι ένα θέμα γενικότερα που θα το συζητήσουμε. Σαφής. Κύριε Αναστασιάδη, εσείς αισθάνεστε την ανάγκη ως βουλευτής του Ελληνικού Κοινοβουλίου και ως ένας σοβαρός άνθρωπος, ανεξαρτήτως πολιτικής ιδεολογίας και κομματικής ταυτότητας, να πάτε μάρτυρας υπεράσπισης αυτού του ανθρώπου που στα 88 του χρόνια φιλήσυχος άνθρωπος, νοικοκύρης, βγήκαν οι γείτονες να τον υπερασπίσουν, έβλεπα σε όλα τα κανάλια σήμερα, του βάλανε βραχιόλια, χειροπέδες και θα πάει για κακούργημα και απόψε θα είναι στο τμήμα.
Αυτό είναι τραγικό. Η αντίδραση του καταρχήν να πούμε ότι είναι η πιο φυσιολογική. Έτσι. Η αντίδραση του κάθε ανθρώπου. Αντίστοι. Και εμείς αν βρισκόμαστε έτσι στη είναι, θέση του, έτσι είναι. Αυτή είναι τώρα, η αλήθεια τώρα. Μη λέμε ανοησίες. Τώρα, η κατοχή και η χρήση όπλου επιδέχεται ποινική δίωξη στη χώρα μας. Αυτό δεν ξέρω αν θα το είχαμε. Όλοι εμείς δεν το έχουμε τέλο πάντων. Αλλά εκεί είναι το θέμα. Σαφέστατα και πιστεύω ότι και στα δικαστήρια θα αναγνωριστεί η θέση του και δεν θα τιμωρηθεί ο 88χρονο άνθρωπος για την χρήση του οπλοϊκού. Αυτό είναι ξεκάθαρο. Το θέμα πάντως, είναι να φύγει ο άνθρωπος σήμερα. Αλλά έναν εικόνα, συνάδελφο δικηγόρο, εικόνα, τον οποίο τον τιμώ ως δικηγόρο και θα πω το όνομά του, τον κύριο Σαράκη. Τον τιμώ ως δικηγόρο. Είναι γνωστός, διακεκριμένος δικηγόρος. Τον άκουσα να μιλάει, νομίζω αν δεν απατώμε, στην κυρία Στεφανίδου, νομίζω, στο Έψιλον. Και μου έκανε κακή εντύπωση, το λέω δημόσια, το γεγονός. Είναι δικηγόρος περάσπισης, ναι. Ότι προσπαθούσε να εμφανίσει ως θύματα αυτής της υπόθεσης τους νεαρούς, λέει, που μπήκαν στο σπίτι, που ήταν άνεργα παιδιά κτλ. Για το όνομα του Θεού, αν ο κάθε άνεργος Έλληνας και κάθε Ελληνίδα μπουκάρει στο σπίτι και στραγγαλίζει γέροντες. Με τη δικαιολογία αυτή να μπαίνει στο σπίτι. Δηλαδή είναι ντροπή. Αλλά και η υπερασπιστική γραμμή έχει τα όρια της. Έτσι, το θέμα όμως είναι το εξής. Εδώ πρέπει να ληφθούν μέτρα. Η αστυνομία πρέπει να διασφαλίσει το αίσθημα της ασφάλειας αυτό του Έλληνα. Εδώ πρέπει να, ο κύριος Τόσκας, αντί να λέει αυτά που λέει τέλος πάντων για τις συλλογικότητες και τους ροβίκονες, να πάρει μέτρα στην περιφέρεια, στις συνοικίες, έτσι ώστε ο πολίτης να είναι κατά το δυνατόν ασφαλής. Δεν είμαστε ασφαλείς. Κανένας δεν νιώθει ασφάλεια έτσι στο σπίτι του. Και ιδίως στην μικρή κλίμακα της γειτονιάς. Ακριβώς, δεν υπήρχε ασφάλεια. Συλλογικότητες όμως δεν μπουκάρουν στα σπίτια να κλέψουν γέρους. Εντάξει, οι ροβουκόνες μπαίνουν μέσα στα... Δικαιολογείται η στάση του ρουβίκονα, κύριε Τσουκαλά. Δικαιολογείται τη στάση του ρουβίκονα, κύριε Τσουκαλά. Γιατί γίνεται ένας εξισωτισμός. Αλλά είναι μία παρανομία και αυτή. Δεν είναι παρανομία. Αν έμπαινε μια μέρα στο Υπουργείο που είστε, δεν ξέρω που είστε, και μία ομάδα και σας μπουγέλωνε, σας συμπεριφερόταν με τον τρόπο που έχουμε δει να κάνει ο Ρουβίκονας, θα λέγατε ότι ναι, εντάξει, δεν είναι πρόβλημα. Εγώ δεν λέω ότι πρόβλημα. Δεν είναι παράνομες. Δεν είναι μείζον θέμα. Αλλά άλλο το ένα, άλλο το ένα. Δεν είναι κλίμακη το ίδιο πράγμα είναι. Με το ίδιο πράγμα είναι να μπαίνουν κακοποιοί και να προσπαθούν να στραγγαλίσουν ένα λιγιωμένο. Δεν είναι διατάραξη της ενόμου τάξης, να θυμηθούμε και λίγο αυτά τα οποία, συγγνώμη, θα χάσουμε τελείως. Εσείς δηλαδή τι λέτε, ας πούμε, εσείς λέτε καλύτερα να μπαίνουν και να στραγγαλίζουνε. Δεν το αυτό λέω. Εσείς λέτε εντάξει, λέτε. Και ο Ρουβίκονας δεν είναι και τόσο κακό, ρε παιδιά. Εντάξει, δεν πειράζει. Δηλαδή δεν είναι και το ίδιο. Αυτό σας είπα ότι είναι διαφορετικό. Υπάρχει διατάραξη ενός τάξης. Είναι διαφορετικό. Ναι, γιατί όντως το έχουν πει οι υπουργοί της κυβέρνησής σας ότι είναι τα δικά σας παιδιά. Λέτε τώρα και εσείς ότι δεν είναι. Κύριε Παναγιώτοπουλε, όχι, δεν είναι το θέμα μόνο του Ρουβίκονα. Είναι το ζήτημα το εξής. Όταν βλέπει ο Έλληνας πολίτης ότι υπάρχει μια γενικευμένη αίσθηση ανομίας με τις εισβολές του Ρουβίκονα παντού, πλέον σε καθημερινό σχεδόν επίπεδο. Όταν βλέπει να υπάρχουν άβατα, το άβατο του εξαρχείου, των εξαρχείων, είναι πλέον, έχει στη χειρότερη φάση που θα μπορούσε να είναι. Κάθε Σαββατοκύριακο, στη Χαριλάου Τρικούπη και στα γραφεία του Πασόκ, γίνεται πάρτι. Πάρτι από Μολότοφ. Όταν βλέπουν λοιπόν να υπάρχει αυτή η ανομία, οι Έλληνες πολίτες νιώθουν μια τεράστια ανασφάλεια. Νιώθουν ότι δεν λειτουργεί το κράτος δικαίου. Και ένα από τα πρώτα πράγματα που μαθαίναμε και στο Πανεπιστήμιο είναι ότι δυστυχώς η αυτοδικία ανθεί εκεί που δυστυχώς οι πολίτες νιώθουν ότι δεν υπάρχουν θεσμοί, ότι δεν λειτουργεί το κράτος δικαίου, ότι δεν λειτουργεί το κράτος. Άρα λοιπόν, αυτά πρέπει να δούμε. Πρέπει το θέμα της ασφάλειας, κύριε Παναγιωτόπουλε, είναι εξίσου σοβαρό και σημαντικό με τα ζητήματα της οικονομίας. Είναι πάρα πολύ σοβαρό. Και βλέπουμε μία κυβέρνηση. Πολλές φορές στέκεται, προηγείται και της οικονομίας. Θα συμφωνήσω η εσωτερική πολύ ασφάλεια και η ασφάλεια του κράτους. Είναι ένα βασικό ατομικό δικαίωμα, ασφάλεια, ανθρώπινο δικαίωμα σε μία ευνομούμενη πολιτεία να διαφυλάσσεται η ασφάλεια των πολιτών. Και δυστυχώς βλέπουμε αυτή τη στιγμή να υπάρχει ένα κλείσιμο του ματιού, φάνηκε τώρα από τις δηλώσεις του κ. Τσουκαλά, απέναντι σε φορείς ανομίας, να υπάρχει μία έτσι
ανοχή απέναντι σε όλα αυτά, κάτι το οποίο προκαλεί πολύ μεγάλη ανασφάλεια. Σε λοιπόν, σχέση με να σοβαρευτούν. Τον βλέπω πιο συγκρατημένο. Να σοβαρευτεί η κυβέρνηση. Γιατί ακριβώς έχει κεντρό καταγωγή. Λοιπόν, πρέπει να σοβαρευτεί η κυρία Γιανακοπούλου, η οποία είναι νέα και δεν ξέρει τι γινόταν στα Εξάρχεια. Επειδή εγώ είμαι γεννημένο στα Εξάρχεια. Είμαι γεννημένο στα Εξάρχεια. Είναι το γραφείο μου, το γραφείο των δικών μου. Άρα, επειδή είμαι εξαρχιώτη σε 25 χρόνια, αφήστε το. Εντάξει, εγώ είμαι εξαρχιώτη. Λοιπόν, γι' αυτό σα παρακαλώ πάρα πολύ. Τα πράγματα δεν έχουν υπάρξει ποτέ χειρότερα, κύριε Τσουκαλά. Υπήρξαν πολύ χειρότερα. Υπήρχαν πολύ χειρότερα και ρωτήστε μεγαλύτερο από εσά τον πατέρα σα. Το θέμα είναι να σοβαρευτεί η κυβέρνηση. Να σοβαρευτείτε εσεί όταν θέλετε να εξισώσετε το Ρουδίκονα με το στραγγαλιστή. Με το στραγγαλιστή. Αυτό είναι τραγικό που λέτε. Είναι τραγικό. Εσεί κλείνετε το μάτι σε αυτού του οποίου μπουκάρουν να στραγγαλίζουν γέρου. Αυτό κάνετε. Κλείνετε το μάτι στη γενίκευση τη ανομία και αυτό είναι πάρα πολύ επικίνδυνο. Αυτό που κάνετε είναι υπερβολικά επικίνδυνο. Αυτό που λέτε εσείς, ότι εξισώνεται κάποια συλλογικότητα με αυτόν ο οποίος μπαίνει να στραγγαλίσει. Είναι τραγικό αυτό που λέτε πάρα εσείς. Και είσαστε και δικηγόρος. Πείτε το ξεκάθαρα. Πείτε το ξεκάθαρα λοιπόν ότι η δράση της συλλογικότητας του Ρουβίκο να είναι κάτι το, όπως λέτε λοιπόν που κλείνετε το μάτι. Αυτό λέτε. Πείτε το ξεκάθαρα. Βλέπετε να κλείνω κανένα μάτι, κύριε Γιανακοπούλου. Πείτε το ξεκάθαρα σας παρακαλώ. Πρέπει να μου βάλετε κάτι στο στόμα. Ελάτε να πάμε στον κύριο Μεϊμαρόγλου. Αυτά τα δικολαβίστικα αφήστε τα. Είναι γνωστά. Κύριε Παναγιωτόπουλε, χρειάζεται αυτή η κυβέρνηση, ειδικά στο ζήτημα της ασφάλειας, να σοβαρευτεί. Εμείς έχουμε κάνει έκκληση πλέον, η πρόεδρός μας, κυρία Γεννηματά, έχει μιλήσει και έχει απευθυνθεί προς τον ίδιο τον Πρωθυπουργό να αναλάβει δράση, να δουν το ζήτημα πολύ πιο σοβαρά. Είναι προφανές ότι δεν μπορούν να το αντιμετωπίσουν, δεν θέλουν. Εμείς όσες φορές έχουμε απευθυνθεί στους αξιωματικούς της ελληνικής αστυνομίας μας, έχουν πει ότι έχουν ρητές εντολές να μην κατεβαίνουν κάτω από συγκεκριμένους δρόμους στα Εξάρχεια. Άρα λοιπόν ας σοβαρευτούν για να μην έχουμε χειρότερα από αυτά τα οποία είδαμε. Τον κύριο Δένδια, τότε με τα γκλόμπ, δεν είχε αφήσει κεφάλι για κεφάλι, που δεν έχει ανοίξει. Αυτό αναπολύει. Αυτά αναπολύει με την ακροδεξιά, κύριε Τσουκαλά. Αυτά αναπολύει εσείς με την ακροδεξιά. Αυτά αναπολύει, κύριε Γιανακοπούλου. Κύριε Μεϊμαρόγλου. Τον κύριο Δένδια και τα γκλόμπ που ανοίγαν και πάλι. Αυτά τα λέτε εσείς. Είχε καθαρίσει με τον ξένιο Δία. Με τον ξένιο Δία. Τώρα έχει καθαρίσει πολύ χωρίς αυτό το τραγικό πράγμα που έκανε τότε ο Δένδια. Το πολυτεχνείο καίγεται κάθε βράδυ. Αν τολμάτε, κύριε Τσουκαλά, είπατε ότι ήσασταν εξαρχιώτης. Αν τολμάτε, πηγαίνετε λίγο μια βόλτα στην πλατεία εξαρχείων. Πηγαίνετε μια βόλτα. Για να δούμε πώς είναι τα πράγματα. Δεν μπορεί να συνεχίσουμε να συζητάμε αυτά τα θέματα προσλέγοντας συνεχώς και εσείς τα ίδια κάνατε στο παρελθόν. Πρέπει να κοιτάξουμε τι πρέπει να γίνει στη χώρα τώρα. Μπορεί να αναπολύει τον κύριο Σύφη Βαλιράκη, το φίλο μου το Σύφη, ο οποίος ως υπουργός δημόσιας τάξης μπήκε στο Πολυτεχνείο σπάζοντας τότε τα γνωστά περί αβάτου και περί ασύλου και περί ασύλου. Μπήκε στο Πολυτεχνείο, του συνέλαβε όλες τις καταληψίες, δακτυλοσκόπησε και εκείνους που δεν είχαν παραβατική συμπεριφορά, με αποτέλεσμα να ηρεμήσει η περιοχή για τα επόμενα 5 χρόνια. Αυτά λοιπόν, τα επεισόδια σαν το σημερινό πρέπει καταρχήν να αντιμετωπιστούν με βάση τους κανόνες της δικαιοσύνης κλπ. Εμείς εδώ δεν μπορούμε να γίνουμε ούτε δικηγόροι, μπορούμε να σχολιάσουμε και να πούμε μερικά βασικά πράγματα. Προφανώς θα γίνει δίκη, προφανώς υπάρχουν νόμοι για την αυτοάμυνα, υπάρχουν νόμοι κλπ. Αυτά θα τα συζητήσει και θα τα αποφασίσει η δικαιοσύνη. Πρέπει να πούμε το εξής. Ανάμεσα σε δύο ακραίες περιπτώσεις και να τις απορρίψουμε και τις δύο. Η μία είναι ο καθένας μας παίρνει μία καραμπίνα στο σπίτι του και περιμένει δεν είναι και μόλις. Όχι, αλλά δεν είναι λύση. Τους η αυτοδικία δεν είναι λύση. Από την έξαρση της εγκληματικότητας. Απ' την άλλη υπάρχει μια άλλη ακραία, αυτή που είπε ο δικηγόρος στον οποίο αναφερθήκατε, ο οποίος λέει ότι πεινάνε, φτωχοί είναι. Επομένως, άνεργοι είναι, μπορούν να μπαίνουν στα σπίτια μέσα. Δεν είπε μπορούν, λέει. Ναι, το καταλαβαίνουμε. Υπάρχει μια κατανόηση. Να έχει μια αιτιολογική βάση. Για μένα δεν ισχύει. Η χώρα, η κοινωνία και η χώρα πρέπει να έχει κανόνες και πρέπει να έχει τη δυνατότητα να εφαρμόσει αυτούς τους κανόνες. Και ελπίζω το δικαστήριο να απονείμει τη δικαιοσύνη. Που αυτή τη στιγμή, βέβαια, όλοι σκεφτόμαστε ότι εντάξει, ένας άνθρωπος βρέθηκε σε μια κατάσταση εκτός αυτού κλπ. Αλλά πάντα υπάρχουν οι οπλοφορίες, οι άδειες των οπλοφοριών. Πρέπει να αποδώσει το δίκαιο η δικαιοσύνη. Να αποδώσει. Και όχι να καταδικάσει αυτόν τον άνθρωπο
τουλάχιστον με την εικόνα που αποτυπώθηκε σήμερα. Ένας άνθρωπος 88 χρονών, φιλήσυχος, νοικοκύρης πολίτης, που δεν έβλαψε κανέναν με τις χειροπέδες, στα σδισμάς στο τέλος του βίου. Και να πούμε μια ενός αξιοπρεπούς και έντιμου. Μια χρήσιμη πληροφορία. Θα είναι ντροπή ανοίγουμε, για την πολιτεία και την δικαιοσύνη. Δεν ανοίγουμε ποτέ την πόρτα μας για οποιαδήποτε δικαιολογία είτε για το παιδί μας. Ορισμένες φορές τις πάνε, είναι πιο, ναι, πιο προχωρημένες. Αυτοί όμως ζητήσαν, πρέπει, λοιπόν, μια και λέμε... Ναύαρχέ μου, ελπίζω να έχουμε νέα καλά για, τους, για τα ελπίζουμε, δύο στελέχη. Ελπίζουμε, ευχόμεθα, προσευχόμεθα. Τι άλλο να κάνουμε. Και θα τα ξαναπούμε τις επόμενες μέρες. Κυρίες και κύριοι, κλείνοντας, να ευχαριστήσω την κυρία Γιαννακοπούλου και τους κυρίους. Να σας πω ότι σε ό,τι αφορά τα ελληνοτουρκικά, θα είμαστε αύριο στις 7 το απόγευμα στο Μουσείο Εθνικής Αντίστασης Μαρίνου Αντίπα και Σοφοκλή Βενιζέλου 146 στην Ηλιούπολη, υπό την αιγίδα του Δημάρχου Ηλιούπολης, του κ. Βαλασόπουλου, σε μια συζήτηση για το πού το πάει η Τουρκία, ποια είναι τα σχέδια του Ερντογάν για την Ελλάδα, τι γίνεται με τους υδρογονάνθρακες στη Μεσόγειο, τι γίνεται στο Αιγαίο, ποιες είναι οι εξελίξεις στο κουρδικό ζήτημα. Θα είναι κοντά μου και ο Χριστόδουλος Γιαλουρίδης, ο καθηγητής του Παντίου, και ο Ναύαρχος, ο Αντινάβαρχος, ο Βασίλης ο Μαρτζούκος, ο οποίος, όπως ξέρετε, είναι και πρόεδρος του Ελληνικού Ινστιτούτου Στρατηγικών Μελετών. Αύριο στις 7 στην Ηλιούπολη. Για την ώρα, οι κύριοι Γκουτζάνης και Μάκης Κουρής παίρνουν τη σκυτάλη της δικής σας ενημέρωσης και εμείς επανερχόμαστε αύριο στις 9. Γεια σας.